Έχουμε ξεκινήσει εδώ, είναι η τρίτη εβδομάδα. Αργήσαμε λίγο. Δεν πειράζει, έχουμε μεγάλη συμμετοχή στην προετοιμασία. Τα παιδιά έχουν πολύ όρεξη. Τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Θα συνεχίσουμε και ελπίζω να έχουμε μια καλή χρονιά. Το ρόστερ αυτή τη στιγμή απαρτίζεται από 28 άτομα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τις μεταγραφές που έγιναν, από τα παιδιά που ήρθαν τα καινούρια. Ήδη σε τρεις εβδομάδες έχουμε καταφέρει και έχουν γίνει μια ομάδα, μια οικογένεια. Και ελπίζω να συνεχιστεί αυτό μέχρι το τέλος. Η στόχη της ομάδας είναι καθαρά η παραμονή. Η ομάδα πρέπει να μείνει τουλάχιστον μια χρονιά στην κατηγορία, να αποκτήσει δυνατότητα να ακουστεί το όνομά της, να αποκτήσει ένα κύρος και την επόμενη χρονιά να είναι πιο δυνατή. Προβλήματα είναι ένα και μόνο. Καθαρά είναι το γηπεδικό. Δεν υπάρχουν γήπεδα στο Βόλο να γίνουν προπονήσεις. Πολλές ομάδες σε ένα γήπεδο. Πρέπει να λυθεί το ζήτημα. Το ερασιτεχνικό, είπα και άλλη φορά, αξίζει να προσεχτεί. Υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν όρεξη για μπάλα και δεν υπάρχουν γήπεδο να κάνουν προπόνηση. Ευχή υγεία πάνω απ' όλα, τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα είναι, νομίζω, για να χαίρονται, να παίζουν τα παιδιά και να χαίρονται. Η υγεία τους. Αυτά. Έχουμε εξηγήσει προετοιμασία εδώ και 2 εβδομάδες. Έχουμε κάνει 3 φιλικά. Έχουμε κάποιες προβλήματα εδώ με τις ομάδες. Είμαστε σε ένα γήπεδο 4 ομάδες. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Θετικό μέχρι στιγμής. Έχουν έρθει κάποια καινούργια παιδιά, τα γνωρίζουμε σιγά σιγά και βλέπουμε στην πορεία τι θα γίνει. Φέτος ανέβηκαμε σαν πρωταθλητές. Η στόχη όσο να παραμείνουμε στην κατηγορία, πιστεύω. Υγεία σε όλους τους αθλητές, έχουμε ένα καλό πρωτάθλημα. Σίγουρα η προετοιμασία ξεκίνησε με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Η συμμετοχή των παιχτών είναι αρκετά μεγάλη, δείχνουν διάθεση στις προπονήσεις. Δουλεύουμε καθημερινά με τον προπονητή μας στη φυσική κατάσταση για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στη δύσκολη κατηγορία φέτος. Μέχρι στιγμής δουλεύουμε στον τομέα της φυσικής κατάστασης για να δυναμώσουμε, γιατί σίγουρα η φετινή κατηγορία έχει αρκετά τρεξίματα, δεν είναι όπως είναι η Β. Πιστεύουμε ότι θα είμαστε αντάξει στην καινούργια κατηγορία. Το κλίμα στην ομάδα είναι αρκετά ευχάριστο. Τα παιδιά που έχουν έρθει έχουν προσαρμοστεί κατάλληλα. Ο προπονητής μας βοηθάει γι' αυτό. Έχουμε γίνει μια οικογένεια. Πιστεύω ότι η χρονιά θα εξελιχθεί καλά. Στόχος της ομάδας είναι η γρήγορη παραμονή και όσο πιο ψηλά στη βαθμολογία γίνεται. Εύχομαι καλή σεζόν, χωρίς τραυματισμούς, με υγεία. Εύχομαι να παραμείνουμε κατηγορία. Στόχος είναι να παραμείνουμε κατηγορία. Παλιά και νέα παιδιά να δέσουν σαν ομάδα και, και πιστεύω να βρούμε κάποιο γήπεδο ώστε μπορούμε να κάνουμε προπονήσεις. Γιατί αυτό δεν είναι γήπεδο για προπόνηση. Μαζεύονται 10 ομάδες. Είναι το χώρο του σκληρό και δεν γίνεται προπόνηση και έχουμε πολλούς τραυματισμούς. Κάνουμε ένα ξεκίνημα σαν αυτοτοπική. Ο προπονητής είναι δεμένος με τα παλιά παιδιά, είναι 4 χρόνια στον Άνθιμο. Και πιστεύω με τα καινούργια, τα οποία κάποια ξέρει, κάποια δένονται στην ομάδα, να κάνουμε ένα καλό ξεκίνημα και να μείνουμε κατηγορία. Εύχομαι καλό πρωτάθλημα και να παραμείνουμε στην αλφα τοπική, γιατί αυτοί οι παίκτες το αξίζουν.